Και τώρα σιγά σιγά ετοιμάστε τις καμερές σας, γιατί τα δελφίνια θα περάσουν από μπροστά σας σε μια αγαπημένη τους δραστηριότητα, τα άλματα. Θα δούμε άλλη μια φορά την πρέμια να περνά το στεφάνι. Τα άλματα για τα δελφίνια είναι μια απόλυτα φυσιολογική συμπεριφορά και καθημερινή δραστηριότητα. Κέντρο όλα μαζί. Ο Ιάσον και η Κλόη, ο Άργας, η Πέρλα, η Γκλώρια και η Σμίλτε, σε ένα άλμα επίσης στο κέντρο της πισίνας. Ήρθε η στιγμή να αποχαιρετήσουμε τα δελφίνια μας. Αυτά θα δείτε, θα μας αποχαιρετήσουν με έναν δικό τους ιδιαίτερο τρόπο. Ευχαριστούμε πολύ τα δελφίνια και τους συναδελφές μας.